Το Excel, εκτός από το να μας αφήνει να τροποποιούμε την εμφάνιση κελιών, είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο στο να κάνεις πράξεις, ειδικά εάν ασχολείσαι με πολλά δεδομένα. Για να υλοποιήσουμε μια πράξη, αρχίζουμε πάντα από το ίσον και ακολουθάμε τη δομή που βλέπετε. Όταν τελειώσουμε, πατάμε Enter και προφανώς εμφανίζεται η τιμή της πράξης. Εκτός όμως από το να χρησιμοποιούμε αριθμούς για να κάνουμε πράξεις, μπορούμε να πάρουμε και τιμές κελιών. Για παράδειγμα, μπορούμε να πάρουμε τη τιμή του κελιού Β8 και να τη διαιρέσουμε δια το 2, που θα μας βάλει 5 φυσικά. Και κάπως έτσι τόσο απλά μπορούμε να φτιάξουμε συναρτήσεις. Εκτός αυτού, έχει από μόνο του το Excel αρκετές έτοιμες συναρτήσεις, όπως το Average, το οποίο βρίσκει τον μέσο όρο των αριθμών που περιέχονται στα κελιά, το Sum, το οποίο προσθέτει όλους τους αριθμούς σε μια περιοχή κελιών, το Count, το οποίο μετράει το πλήθος των κελιών και το Max, που μας δείχνει τη μέγιστη τιμή από τις επιλεγμένες. Για να δούμε πώς δουλεύουν τώρα. Επιλέγουμε το κελί στο οποίο θέλουμε να εμφανιστεί το αποτέλεσμα και έπειτα επιλέγουμε τα υπόλοιπα κελιά που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Είναι πολύ απλή διαδικασία. Απλά πατάμε το Average, επιλέγουμε την περιοχή κελιών και αφού έχουμε τελειώσει βήμα-βήμα ό,τι χρειάζεται, εμφανίζουμε το αποτέλεσμά μας πάντοτε OK. Τέλος, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε λογικές συναρτήσεις όπως το if, το οποίο παίρνει τις τιμές των κελιών από το A5 μέχρι το D5 και ελέγχει αν το άθροισμά τους είναι μεγαλύτερο ή μικρότερο του 15 και επιστρέφει το κατάλληλο μήνυμα σύμφωνα με αυτά που θα ορίσουμε όπως φαίνεται. Σημαντικό λοιπόν είναι να αναγνωρίσουμε ότι η χρήση συναρτήσεων μας επιτρέπει να εξοικονομούμε χρόνο και να αποφεύγουμε λάθη στους υπολογισμούς μας. Δεν χρειάζεται κιόλας να σκεφτούμε πολύ, κάτι που εκτιμάμε όλοι νομίζω. Αν τα δεδομένα αλλάξουν, οι υπολογισμοί ενημερώνονται αυτόματα, χωρίς να χρειάζεται να κάνουμε τίποτα.